Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης Κιάνης και μπροστά μου έχω τα ολοκαίνουργια Devolo Magic 2 LAN Triple. Είναι τα νέα power lines της Devolo, είναι η κορυφαία επιλογή που προσφέρουν στους χρήστες σε αυτή την κατηγορία συσκευών και από τα κορυφαία power lines της αγοράς. Αν λοιπόν έχετε ένα μεγάλο χώρο, είτε είναι το γραφείο, είτε το σπίτι, είτε ένα κτίριο με πολλούς ορόφους και θέλετε να έχετε κορυφαία ταχύτητα ίντερνετ σε όλα τα δωμάτια, σε όλους τους χώρους αυτούς, από ένα router μόνο που βρίσκεται σε κάποιο σημείο, μπορείτε με τα power lines αυτά να στείλετε σχεδόν το 100% της ταχύτητας μέσω του ηλεκτρικού δικτύου, μέσω από μια μπρίζα λοιπόν σε οποιοδήποτε δωμάτιο. Έτσι λειτουργούν τα power lines, να έχετε ισχυρό σήμα ίντερνετ παντού σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού, είτε Wi-Fi είτε ενσύρματα. Πάμε λοιπόν να δούμε λίγο τι έχουν μέσα τα κουτιά. Ένα unboxing θα κάνουμε στα Magic 2. Έχουμε στη διάθεσή μας και το starter kit που περιλαμβάνει τις συσκευές αυτές που θα δείτε στη συνέχεια, αλλά μπορείτε να αγοράσετε ξεχωριστά και ένα addition pack. Μπορείτε να αγοράσετε λοιπόν όσα addition pack θέλετε, ώστε να καλύψετε όλους τους χώρους που θέλετε σε ένα κτίριο, σε ένα σπίτι, σε ένα γραφείο. Ας ξεκινήσουμε από το starter kit, το οποίο διατίθεται στην ελληνική αγορά ήδη στα 139,9 ευρώ. Εδώ μπορείτε να δείτε και τις διαφορές μεταξύ Magic 1 και Magic 2 συσκευών. Έχουμε τα mini, τα 1.1, τα 2.1, αυτό αφορά τις πόσες συσκευές υπάρχουν μέσα στο πακέτο. Έχουμε το triple, το DIN Rail και το 2.1. Μέχρι 2400 Mbps ταχύτητα υποστηρίζουν τα Magic 2, είναι η κύρια διαφορά τους σε σχέση με τα Magic 1. Αυτά λοιπόν είναι τα LAN που έχουμε στα χέρια μας, ενώ υπάρχει δυνατότητα και για Wi-Fi εάν ενδιαφέρεστε. Μέχρι 500 μέτρα μπορεί να καλύψουν, 500 μέτρα απόστασης, και διαθέτουν 3 Gigabit θύρες Ethernet, γι' αυτό λέγεται και triple η συσκευή. Βγάζουν και μπρίζα ώστε να μην χάνετε την μπρίζα σας. Πάμε λοιπόν, κάνουμε unboxing το starter kit. Βρίσκουμε το κλασικό βλιαράκι, αν και πρακτικά δεν χρειάζεται, καθώς είναι plug and play οι συσκευές της Devolo. Απλώς τις βάζετε και τις δύο στην πρίζα, συνδέεται με το router τη μία, οπότε πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα συγχρονίζονται μεταξύ τους. Θα το δείτε και στο λεντάκι που αναβοσβήνει και είστε έτοιμοι μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα. Βρίσκεται και δύο καλώδια Ethernet στην συσκευασία για να συνδέσετε δύο συσκευές, και αυτό είναι το starter kit λοιπόν. Θα βρείτε το βασικό αντάπτορα, ο οποίος συνδέεται με το router σας, ώστε να μπορέσει έπειτα να στείλει σε όλα τα δωμάτια του σπιτιού, σε οποιονδήποτε άλλο αντάπτορα υπάρχει, σήμα ίντερνετ ισχυρό, lossless σχεδόν. Αυτός είναι ο triple αντάπτορας, ο οποίος μπορεί να τοποθετηθεί για παράδειγμα στο σαλόνι σας, ενώ το router βρίσκεται σε ένα δωμάτιο ή στο hall, και βγάζει 3 gigabit θύρες. Μπορείτε λοιπόν να συνδέσετε ενσύρματα 3 συσκευές, για παράδειγμα μια Smart TV, έναν αποκωδικοποιητή, ένα TV Box, ένα laptop, μπορεί να έχετε εκεί ένα άλλο σταθερό υπολογιστή, και να απολαμβάνουν όλοι πλήρη ταχύτητα ίντερνετ χωρίς καμία απώλεια, ακόμα και αν βρίσκονται πάρα πολύ μακριά από το router σας. Τα κουμπώνετε λοιπόν στην πρίζα και αυτά μέσα σε λίγα δευτερόλεπτα συγχρονίζονται. Και αν δεν σας φτάνουν, τότε μπορείτε να πάρετε και ένα addition pack, το οποίο απλά είναι ουσιαστικά ακόμα ένας adapter triple, LAN triple, όπως αυτός εδώ, βιβλιαράκι, ο αντάπτορας, άλλο ένα καλώδιο Ethernet και άλλες 3 θύρες Ethernet, Gigabit Ethernet μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για συνολική ταχύτητα έως 2400 Mbps. Οπότε με όλα αυτά μπορείτε να καλύψετε πρακτικά όλο το σπίτι σας, όλα τα δωμάτια του σπιτιού, αλλά και να προσθέσετε όσα παραπάνω θέλετε. Subscribe στο κανάλι μας στο YouTube για περισσότερα βίντεο της τεχνολογίας.